Στην εφαρμογή αυτή μπορούμε να μελετήσουμε τα διαμήκη και τα εγκάρσια κύματα. Επάνω με το πορτοκαλί χρώμα βλέπουμε ένα διάμηκες κύμα και κάτω βλέπουμε ένα εγκάρσιο κύμα. Μπορούμε να αλλάξουμε το πλάτος ταλάντωσης των σημείων του μέσου και επίσης μπορούμε να αλλάξουμε τη συχνότητα. Βέβαια αξίζει να δούμε κάτι εδώ τώρα, ότι καθώς η συχνότητα αυξάνεται, μειώνεται συνεχώς το μήκος κύματος. Στα διαμήκη κύματα, μήκος κύματος λέμε την απόσταση που απέχουν δύο διαδοχικά πυκνώματα ή θα μπορούσαμε να πούμε δύο διαδοχικά αραιώματα. Αντίστοιχα, ως μήκος κύματος στα εγκάρσια κύματα λέμε συνήθως την απόσταση, τη διαδοχική απόσταση δύο διαδοχικών ωραίων ή δύο διαδοχικών κυλάδων. Οπότε ας δούμε λοιπόν την προσομοίωση αυτή πώς τρέχει. Και τα δύο κύματα λέγονται τρέχοντα κύματα τώρα. Έτσι, οδεύουν λοιπόν προς τα δεξιά από ό,τι βλέπετε τώρα εδώ, η διάδοση των κύματων αυτών. Φυσικά είπαμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε τη συχνότητα ή το πλάτος ανά πάση στιγμή. Αυτό που δεν μπορούμε να αλλάξουμε και καθορίζεται αποκλειστικά από τις ιδιότητες του μέσου